στη Διμήνη. Συνέλληνες, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε μία ακόμη εκπομπή «Ο Πολίτης εμφανίζεται». Είμαι η Τράικου Χρύσα και μαζί με την Άκου Λαμπρινή θα εκπέμπουμε κάθε Τρίτη και Πέμπτη στις 7 από τη συχνότητα του Ράδιο Πελασγή. Σήμερα φιλοξενούμε στο στούντιό μας τον υποψήφιο βουλευτή του νομού Λάρισσας, Αντώνιο Μπλιάτσο. Καλησπέρα κύριε Μπλιάτσε, καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα κύριε Μπλιάτσο και από μένα. Κύριε Ανάκου, κυρία Τράικου, καλησπέρα σας. Είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή να βρίσκομαι εδώ και ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Δική μας η τιμή. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για ένα φλέγον θα έλεγα θέμα, για τα μνημόνια, τα περιβόητα μνημόνια. Την τελευταία δεκαετία έχουμε μπει σε μια εποχή, όπως την ονομάζουν πολλοί, την εποχή των μνημονίων, μια ιδιαίτερη εποχή. Αλήθεια κύριε Μπλιάτσο, πώς φτάσαμε ως εδώ? Για να πούμε πώς φτάσαμε ως εδώ, πρώτα και κύρια να δώσουμε λίγο το στίγμα τι ακριβώς είναι αυτή η δεκαετία που ονομάζουμε δεκαετία των μνημονίων. Και να πω και το εξής, ότι η νέα γενιά αυτή τη στιγμή των παιδιών 18-20 ετών ενδεχομένως δεν έχουν γνωρίσει και κάποια άλλη εποχή λίγο πιο ανεμίλη, πιο ξένιαστη να το πω έτσι, εποχή η οποία υπήρξε ούτως ή άλλως στη χώρα μας, με αποκορύφωμα τη δεκαετία του 2000, όπου έγινε ένα πάρτι, αν μου επιτρέπετε αυτή η αδόκιμη έκφραση, από πλευράς εισρωής και διακίνησης χρημάτων, κεφαλαίων. Υπήρξε μια εποχή η οποία ενοχοποίησε τον Έλληνα, προσπαθήσαν να τον ενοχοποιήσουν για να στοιχειοθετήσουν το πρόβλημα το μεγάλο το οποίο είχαμε, όπως είχαν πει, το 2010. Βέβαια υπάρχουν δικαστικές αποφάσεις που έχουν αποδείξει ότι ήταν παραποιημένα όλα τα στοιχεία με βάση τα οποία μπήκαμε σε αυτή την στενοπό, σε αυτό το τούνελ, αν μου επιτρέπετε, το οποίο το ονομάζουμε εποχή των μνημονίων. Να πούμε μόνο το εξής, ότι με τον νόμο 3845, συνεπικουρούμενο από τον νόμο 3847, 6 και 11 Μαΐου του 2010, μπήκαμε σε αυτή την τροχιά. Άρα, για να βγούμε, θα πρέπει πάλι να υπάρξει κάποιος αντίστοιχος νόμος, ο οποίος να ψηφιστεί από το Κοινοβούλιο και να δημοσιευτεί σε φύλλο εφημερίδας της κυβερνήσεως. Και αυτό θέλω να το τονίσουμε, διότι τα τελευταία διετία και ο προηγούμενος Πρωθυπουργός και ο νυν Πρωθυπουργός κάποιες στιγμές έχουν πει ότι αφήσαμε τα μνημόνια πίσω ή οτιδήποτε άλλο. Το ότι μας δίνεται η δυνατότητα να δανειζόμαστε χρήματα και από κάποιον άλλον εκτός από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτό δεν σημαίνει απολύτως τίποτα. Με νόμο μπήκαμε, με νόμο θα βγούμε. Αυτό είναι απόλυτα ξεκάθαρο και είναι ένα καθαρά νομικό ζήτημα. Από εκεί και πέρα θέλω να σταθώ στην εποχή στο 2010, όπου συνέβησαν δύο πάρα πολύ σημαντικά γεγονότα. Το ένα γεγονός είναι ότι εξουσιοδοτήθηκε ένας άνθρωπος από όλο το Κοινοβούλιο να υπογράψει εν λευκό ό,τι συμφωνία του φέρουν. Και όταν λέμε εν λευκό εννοούμε χωρίς να ενδιαφέρει κανέναν. Αυτό το άτομο ήταν ο τότε Υπουργός Οικονομικών Γεώργιος Παπακοσταντίνου. Και το δεύτερο σημαντικό γεγονός είναι ότι ο Γεώργιος Παπακοσταντίνου ήταν διορισμένος εξοκοινοβουλευτικός υπουργός, που σημαίνει ότι δεν είχε καν συμμετάσχει στις εκλογές του 2009 και φυσικά δεν είχε καν ψηφιστεί από κανέναν Έλληνα. Και του δόθηκε το δικαίωμα αυτό εν λευκό. Πολύ σημαντικό αυτό. Ο Γεώργιος Παπακοσταντίνου λοιπόν, εφόσον εξουσιοδοτήθηκε, πήγε, υπέγραψε κάποιες συμβάσεις χρηματοδότησης, γιατί αυτό που είχε αναφέρει ο Γιώργος Παπανδρέου τότε στο Καστελόριζο ήταν ότι έχουμε μεγάλο πρόβλημα στενότητος οικονομικής, δεν έχουμε ρευστότητα και πρέπει να αναζητήσουμε χρήματα. Και αυτά τα χρήματα τα αναζητούμε από τους εταίρους μας, από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Βέβαια, χαρακτηριστικά είχε διατυμπανίσει ότι καταφέραμε να πάρουμε το μεγαλύτερο δάνειο στην ιστορία, περί τα 120 δις και άνω. Και όταν υπογράφεις μια διεθνή σύμβαση, διεθνή συμφωνία,
υπάρχει και ή κάποιες πρόσθετες πράξεις που υπογράφονται, που είναι ο τρόπος εκτέλεσης αυτής της συμφωνίας. Αυτή η πρόσθετη πράξη λοιπόν ονομάζεται μνημόνιο συνεργασίας. Δηλαδή, υπογράφω μια σύμβαση ότι θα σου δώσω αυτά τα χρήματα και για να πάρεις αυτά τα χρήματα θα πρέπει να κάνεις 5, 10, 20 διαρθρωτικές αλλαγές και κάποιες παρεμβάσεις μέσα στη χώρα σου. Αυτό είναι το λεγόμενο μνημόνιο. Μνημόνιο συνεργασίας. Τι ακριβώς πρέπει να κάνω. Και εκείνη την εποχή, αν θυμάστε, υπήρχε και η τρομοκρατία και η τρομολαγνία από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, διότι αυτά τα χρήματα δεν τα πήραμε φάπαξ, τα παίρναμε σε δόσεις. Είχαμε τους απεσταλμένους της Τρόικα, οι οποίοι ελέγχαν, υποτίθεται, κάποια οικονομικά δεδομένα του κράτους και εγκρίναν ή δεν εγκρίναν την επόμενη δόση και μας τα δίναν και με δόσεις. Όλο αυτό δημιούργησε πολλαπλά θέματα στην ελληνική κοινωνία, τα οποία αν θέλετε μπορούμε να τα αναλύσουμε στην πορεία. Αλήθεια κύριε Μπιλιάτσο, όταν λέμε μνημόνιο, τι ακριβώς εννοούμε και ποιες είναι οι επιπτώσεις οι οποίες φέρει? Μνημόνιο είναι ακριβώς αυτό. Memorandum of Understanding ονομάζεται στην διεθνή ορολογία. Δηλαδή είναι η πρόσθετη πράξη που κάνω και οι δεσμεύσεις οι οποίες αναλαμβάνω να εκτελέσω για να μπορώ να πάρω τα χρήματα τα οποία προσυπέγραψα. Ακριβώς αυτό. Μάλιστα. Δεν είναι, ας πούμε, αυτό το περίπλοκο πράγμα που μπορεί να έχει κάποιος στο κεφάλι του ότι είναι κάποιοι όροι οι οποίοι θα συνοδεύουν για πάντα. Κοιτάξτε να δείτε, είναι πολυεπίπεδο το θέμα, διότι υπήρξαν όροι βάσει των οποίων η Ελλάδα έπρεπε να αλλάξει πάρα πολλά πράγματα διαρθρωτικά μέσα στη δημόσια διοίκηση. Για να γίνουν αυτές οι αλλαγές θα έπρεπε να γίνουν συγκεκριμένοι νόμοι, θα έπρεπε να αλλάξουν κάποια πράγματα, δηλαδή υπάρχει μια πολυνομία μέσα από το μνημόνιο, έτσι. Δεν είναι απλά ένα έγγραφο. Οι δεσμεύσεις τις οποίες αναλάβαμε στην πάροδο των ετών δημιουργήσαν καινούργια νομοθετικά δεδομένα. Μάλιστα. Στη χώρα μας. Γιατί είχαμε παραδοθεί αμετάκλητα και ανεφόρον πλήρως στην κεντρική διαχείριση της Ευρώπης. Σταμάτησε πλέον η ελληνική κυβέρνηση, μάλλον για να το πω όπως ακριβώς είναι, σταμάτησε η ελληνική Βουλή να νομοθετεί αυτόβουλα. Ό,τι ακριβώς οδηγία ερχόταν από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτή ακριβώς η οδηγία γινόταν νόμος του κράτους. Αυτοί εκτελούσαν δηλαδή, στην ουσία. Ακριβώς. Μα κοιτάξτε να δείτε, όταν θυμάμαι μικρός που παρακολουθούσα κουκλοθέατρο, ήμουν επικεντρωμένος στις φιγούρες. Οι φιγούρες από μόνες τους όμως δεν είχαν βούληση. Εάν πάρουμε λοιπόν την κλωστή, την πορεία, το δρόμο της κλωστής, θα φτάσουμε σε αυτόν ο οποίος κινεί τα νήματα, όπως λέγεται. Μαριονέτες δηλαδή. Ακριβώς. Ακριβώς. Είναι ξεκάθαρο. Είναι ξεκάθαρο. Βέβαια, έχουμε και τις μαρτυρίες όπως του νυν Υπουργού Προστασίας του Πολίτη, του κ. Χρυσοχοΐδη, ο οποίος ευθαρσώς δήλωσε ότι όχι, δεν το υπέγραψα χωρίς να το διαβάσω, γιατί είχα άλλες δουλειές να κάνω. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν τον τρόπο, για ποιο λόγο το είπε, αλήθεια. Είναι δυνατόν ένας ολόκληρος υπουργός να εκτίθεται στην κοινή γνώμη κατά τέτοιο τρόπο? Για ποιο λόγο νομίζετε ότι το είπε? Θεωρώ, κύριε Μπιλιάτσο, ότι πλέον ξεκάθαρα μας τα λένε όλα. Ακριβώς. Μας σου λέει είτε το ψήφιζα είτε δεν το ψήφιζα, είτε το διάβαζα είτε δεν το διάβαζα, δεν είχα άλλη επιλογή. Δεν είχα άλλη επιλογή, ήταν μονόδρομος η επιλογή. Από την πρώτη στιγμή που εξουσιοδοτήσαν τον Παπακοσταντίνο να υπογράψει εν λευκό τα πάντα, το μόνο που έπρεπε να κάνουν από εκεί και πέρα ήταν απλά να εκτελέσουν. Τίποτα λιγότερο, τίποτα περισσότερο. Ακριβώς αυτό. Κύριε Μπιλιάτσο, αν δεν είχαμε ενταχθεί στην ΕΟΚ, η διαδρομή θα ήταν η ίδια? Κοιτάξτε να δείτε, δεν έχω τη δυνατότητα να κάνω τέτοιου είδους εικασίες. Δεν μπορώ να ξέρω ποια θα ήταν η διαδρομή μας, εάν θα είχε επέλθει αυτή η εποχή πιο νωρίς, εάν δεν θα είχε επέλθει καθόλου ή αν θα είχε καθυστερήσει κάποιες δεκαετίες.
Αυτό δεν μπορούμε να κάνουμε ασκήσεις επί χάρτου. Το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν είναι καθόλου άμυρη ευθυνών η Ευρωπαϊκή Ένωση για όλη αυτή τη διαδικασία. Και να σας πω και κάτι. Αν ανατρέξουμε σε ιστορικά δεδομένα, θα δούμε ότι τελικά όλα αυτά ήταν προγραμματισμένα να γίνουν. Τίποτα δεν ήταν τυχαίο και τίποτα δεν συνέβη κατόπιν εορτής. Ήταν όλα προγραμματισμένα. Από πού να ξεκινήσουμε? Να ξεκινήσουμε από την εποχή της μεταπολίτευσης, όπου από το 1974 μέχρι το 1980 που εισήλθαμε στην τότε ΕΟΚ με την Πανοκρουσίες και με υπογραφές στο Ζάπιο Μέγαρο με όλους τους ηγέτες και με πολύ ωραίους λόγους και φανφάρες και δεν ξέρω και εγώ τι. Από τις δύο θητείες τη δεκαετία του 80 του Ανδρέα Παπανδρέου που περιμέναμε όλοι να φάμε με χρυσά κουτάλια και θα έρθουν πακτολός χρημάτων και θα ευημερίσουμε και θα ευδαιμονίσουμε και όλα αυτά. Ήταν ακόμη μια δεκαετία όπως το 2000 που αναφέρεται προηγουμένως. Προσέξτε να δείτε όμως, κυρία Νάκου, τι συνέβη. 74 έως 80 αποδομήθηκε πλήρως η ελληνική βιομηχανία. Να ξέρετε πάντα ότι πριν γίνει το οτιδήποτε προηγείται μια περίοδος προετοιμασίας. Προετοιμάζεται το έδαφος, πάντα προετοιμάζεται το έδαφος. Όπως προετοιμάστηκε το έδαφος για να υπογράψουμε την εισδοχή μας στην ΕΟΚ, Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα τότε, όπως προετοιμάστηκε το έδαφος να συγκλίνουν οι δείκτες για να υπογράψουμε τη συνθήκη του Μάστριχτ, όπως προετοιμάστηκε το έδαφος για να γίνει σύγκληση των οικονομιών για να μπούμε στη ζώνη του ευρώ, πάντα υπάρχει μια περίοδος προετοιμασίας. Μην ξεχνάμε βέβαια ότι όλοι οι μετέπειτα μεταπολιτευτικοί ηγέτες μας ήταν, αν μου επιτρέπετε η έκφραση, εντός πολλών εισαγωγικών εξόριστοι στο Παρίσι. Και το διατυμπανίζουν και οι ίδιοι. Εκεί απλά τι κάναν? Περιμέναν να περάσει η 7ετία, είχαν υψηλές επαφές, είχαν προγραμματίσει τα πάντα. Κάποιος λόγος δεν υπήρχε να Ακριβώς. είναι εκεί, σίγουρα. Για να γίνει η μετάβαση αυτή στον λεγόμενο κοινοβουλευτισμό της μεταπολίτευσης, είχαν όλα προετοιμαστεί, ούτως ώστε να φτάσουμε στο σημείο να μπούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Από εκεί και πέρα άρχισε σταδιακά η ελληνική κυβέρνηση να χάνει οποιαδήποτε βούληση και οποιαδήποτε διαδικασία. Από τη στιγμή που υπογράψαμε την είσοδό μας, μπήκαμε σε ένα κεντρικό διευθυντήριο διαχείρισης και σταδιακά επήλθε αυτή η εποχή. Βέβαια υπάρχουν και άλλα δεδομένα πιο πίσω και θα σας πω μόνο το εξής. Θα πάμε λίγο στην δεκαετία του Μεσοπολέμου, δεκαετία 30-40, όπου είχε υπογραφεί η περιβόητη σύμβαση Κούπερ. Το 1936 επικαιροποιήθηκε και επικαιρώθηκε το 1940 από την κυβέρνηση Μεταξά, που ήταν η παράδοση όλου του πλουτοπαραγωγικού ιστού και του υπεδάφους της χώρας μας, η οποία ίσχυε για 70 χρόνια. Εάν κάνουμε λοιπόν μια απλή αριθμητική, 1940 συν 70 είναι 2010. Άρα λοιπόν το 2010 κάτι θα έπρεπε να συμβεί. Τι ήταν αυτό που συνέβη? Παραδοθήκαμε ολοσχερός. Από ποιον και σε ποιον? Ο κύριος Χρυσοχοΐδης αρκούσε μόνο να διαβάσει την πρώτη σελίδα του μνημονίου για να αντιληφθεί τι υπογραφή θα βάλει. Ποιος παρέδωσε, τι παρέδωσε και σε ποιον το παρέδωσε, το γνωρίζει αυτό ο Έλληνας σήμερα, κυρία Νάκου, κυρία Τράικου? Όχι, φυσικά. Όχι, βέβαια. Γνωρίζουμε άραγε ότι ο διαχειριστικός μηχανισμός που λέγεται κυβέρνηση, που το έχουμε δώσει την δυνατότητα να διαχειρίζεται την δική μας περιουσία, όχι μόνο τις ζωές μας, και τη δική μας περιουσία, να προστατεύει και να προασπίζει την εδαφική μας ακεραιότητα, την εθνική μας κυριαρχία. Δεν τους παραδώσαμε την κυριαρχία μας, κυρία Νάκου. Τους δώσαμε το δικαίωμα της διαχείρισης. Άρα λοιπόν, το 2010, οι διαχειριστές μας παρέδωσαν το δικαίωμα της διαχείρισης. Η κυριαρχία εξακολουθεί ακόμη και σήμερα και θα υπάρχει η ΕΣΑΗ να βρίσκεται στον κάθε Έλληνα πολίτη. Ο κάθε Έλληνας στα κυριαρχικά του δικαιώματα
τα κληρονομεί εξ αίματος. Και όλα έχουν να κάνουν με την ηθαγένεια. Μην ξεχνάμε ότι αποκαλύφθηκε από τον πρόεδρό μας τον Αρτέμι Σόρα το 2013 η συμφωνία του Bretton Woods, η οποία περιέχει απίστευτα μεγάλα ποσά ως κληρονομικά κεφάλαια σε κάθε χώρα. Αυτό καταρρίπτει πρώτα και κύρια το ότι είμαστε πτωχευμένοι, το ότι έχουμε πρόβλημα ρευστότητας, το ότι χρειάζεται να εισέλθουμε σε έναν μηχανισμό ή οτιδήποτε άλλο μας λέγανε οι πολιτικοί. Όλα αυτά τα κληρονομικά μας κεφάλαια εδράζονται απόλυτα στην ηθαγένεια. Άρα λοιπόν, όσο είμαι Έλληνας ηθαγενής εξ αίματος, δεν μπορεί κανένας να μου πάρει και δεν μπορώ ούτε εγώ ο ίδιος να παραδώσω τα κυριαρχικά μου δικαιώματα. Άρα λοιπόν οι κυβερνώντες παρέδωσαν μια διαχείριση. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν τι λέμε, ότι μπορούμε εμείς οι ίδιοι να πάρουμε πίσω αυτή τη διαχείριση. Και υπέγραψε η κυβέρνηση, έτσι, δια του Κοινοβουλίου, έτσι, όχι μόνο η κυβέρνηση, του Κοινοβουλίου, γιατί εκεί είναι η νομοθετική εξουσία, και η Τράπεζα της Ελλάδος. Μία ιδιωτική εταιρεία η οποία δεν ελέγχεται από κανένα και το γνωρίζουμε άριστα αυτό βάσει των ΦΕΚ ίδρυσής τους, υπέγραψε παράδοση κάθε ασυλίας, κάθε περιουσιακού στοιχείου που υπάρχει ή ενδέχεται να καταστεί δικαιούχος η Ελλάδα. Με ποιο δικαίωμα το κάναν αυτό, κυρία Τράικου, με ποιο δικαίωμα το κάναν αυτό, κυρία Νάκου? Συν το ότι ποιος είναι ο αντισυμβαλόμενος σε αυτή τη σύμβαση? Ναι, η Τράπεζα της Ελλάδος, η ελληνική κυβέρνηση παραδίδει το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας, επίσης, που είναι οι 4 συστημικές τράπεζες. Αυτοί μας παραδώσαν, κυρίες μου. Αυτοί μας παραδώσανε. Σε ποιον? Υπάρχει και ένας αντισυμβαλόμενος μέσα σε αυτή τη σύμβαση. Μας παρέδωσαν λοιπόν στον λεγόμενο μηχανισμό στήριξης που είχε πει τότε ο Γιώργος Παπανδρέου, ο EFSF ο λεγόμενος, που είναι ο Ευρωπαϊκός Μηχανισμός Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας. Έτσι τους αρέσει και παρουσιάζουν τους τίτλους για να είναι πλήρως παραπλανητικοί. Αυτός ο μηχανισμός, εάν δούμε πραγματικά τι είναι, θα εξοργιστούμε όπως έχουμε οργιστεί και γι' αυτό βρισκόμαστε εδώ που βρισκόμαστε, για να παλέψουμε απέναντι σε όλα αυτά. Αυτός ο μηχανισμός είναι μια ανώνυμος εταιρεία που εδρεύει στο Λουξεμβούργο με πρόεδρο τον Κλάους Ρέγκλινγκ και αυτός ουσιαστικά είναι το αφεντικό της χώρας μας. Παραδοθήκαμε αμετάκλητα και άνευ όρων. Δεν μπορώ να το πάρω πίσω και δεν θέτω κανέναν όρο. Μας θέσαν αυτοί όρους, τους οποίους υποχρεωθήκαμε να εκτελέσουμε και μας παραδώσαν μια πρόσθετη πράξη με αυτούς τους όρους που ονομάστηκαν μνημόνιο. Για έναν απλό δανεισμό αυτό, έτσι. Απλό δεν μπορείς να το πεις στον κάθε δανεισμό, γιατί η μεγαλύτερη δέσμευση και χειραγώγηση γίνεται μέσω των δανείων. Μην ξεχνάμε ότι υποδουλώθηκαν χώρες ολόκληρες οι οποίες δεν είχαν καμία ανάγκη να δανειστούν, καταστράφηκαν το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και οι υποδομές τους και αναγκάστηκαν να αναζητήσουν χρήματα. Όταν λοιπόν δανείζεσαι, είσαι υποχείριο του δανειστή. Ιδίως αν οι όροι είναι σαν αυτούς τους όρους που μας βάλαν και υπέγραψαν ελαφρά την καρδία οι δικοί μας πολιτικοί και ένας μας είπε ότι δεν το διάβασε. Είμαι σίγουρος ότι δεν το διάβασαν οι περισσότεροι. Άρα δεν είναι. Γιατί έγινε με τέτοιο τρόπο εξπρές μέσα στο Κοινοβούλιο και ξέρουμε πώς ακριβώς ψηφίζουν μέσα στη Βουλή. Κύριε Πιλιάτσο, ο Ελλήνων Συνέλευσης τι ακριβώς επιδιώκει? Θα διαχειριστεί όλα αυτά τα κακώς κείμενα που έχουν γίνει? Όχι. Δεν επιδιώκουμε να διαχειριστούμε κακώς κείμενα, δεν επιδιώκουμε να διαχειριστούμε χρέος, πόνο, απελπισία. Η Ελλήνων Συνέλευσης με τα εργαλεία τα οποία διαθέτει, πιστοποιημένα από τον Άριο Πάγο, ούτως ή άλλως στην ιδρυτική μας διακήρυξη και στο κυβερνητικό πρόγραμμα, θα έλεγα, όχι προγραμματικές δηλώσεις απλά, με βάση τα χρηματοοικονομικά εργαλεία και όλες τις νομικές κινήσεις, τις οποίες εκτέλεσε ο πρόεδρος μας ο Αρτέμις Σόρας, πριν ακόμα εμφανιστεί. Ήρθε και μας είπε: «Γεια σας, έπραξα αυτά». Δεν υπήρξε δεν υπήρξε τάξιμο, όπως λένε και στο χωριό μου. Υπήρξαν πράξεις πάνω στις οποίες πατάει αυτή τη στιγμή η Ελλήνων Συνέλευσης.
ουσιαστικά είναι το κάλεσμα σε όλους τους Έλληνες πολίτες να πάρουν την διαχείριση που έχουν δώσει εν λευκό στους πολιτικούς και σε όλα αυτά τα κόμματα, να πάρουν τη διαχείριση στα χέρια τους, να εκλέξουν τους άξιους και όχι αυτούς τους οποίους θα τους υποδείξουν τα κόμματα. Πέρυσι είχαμε εκλογές, μην το ξεχνάμε αυτό. Έρχεται λοιπόν ένας κομματικός μηχανισμός και σου λέει: εγώ σου δίνω αυτούς τους 12, διάλεξε. Δεν έγινε από τη βάση καμία απολύτως διαδικασία η οποία να προκρίνει ο ίδιος ο πολίτης να προτείνει και να προκρίνει τους άξιους που γνωρίζει της περιοχής του. Μας τους έφεραν σε ένα δίσκο, να το πω έτσι, να μας σερβίρουν και μας λένε διαλέξτε. Πάντα έτσι δεν γινόταν. Πάντα έτσι γινόταν. Αυτό το πράγμα εμείς θα το ανατρέψουμε, θα το αλλάξουμε. Η Ελληνοσυνέλευση βρίσκεται εδώ για όλους τους Έλληνες πολίτες. Η Ελληνοσυνέλευση είναι όλοι οι Έλληνες πολίτες. Είναι ξεκάθαρο αυτό το πράγμα. Γι' αυτό δεν θα διαχειριστούμε τίποτα άλλο παρά μόνο τον πλούτο μας και την ίδια μας τη ζωή. Με ένα συγκεκριμένο αξιακό πλάνο, με μια συγκεκριμένη πλατφόρμα από την οποία δεν θα ξεφεύγει τίποτα και θα διασφαλίζεται πάνω απ' όλα η απόλυτη ακρίβεια του δικαίου. Γιατί κακά τα ψέματα σήμερα σε αυτή τη χώρα παράγεται άκρατο άδικο. Και μη μου πείτε ότι δεν παράγεται. Σε όλες τις ένα μικρό παράδειγμα να δώσουμε για να γίνει κατανοητό στους ακροατές. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένας εγκλεισμός, υπάρχει ένα lockdown. Ισχύει για όλους ή δεν ισχύει, κύριε Ανάκου? Φυσικά για όλους. Το βοήθημα το οποίο δίνει η κυβέρνηση, αυτό το ελεεινό βοήθημα, ισχύει για όλους, κύριε Ανάκου? Όχι. Ακριβώς αυτός είναι ο τρόπος που παράγεις άδικο, που διαχωρίζεις. Τι να διαχειριστώ εγώ αυτή τη στιγμή? Αυτές τις καταστάσεις επουδενή. Μην ξεχνάμε ότι την τελευταία δεκαετία αυξήθηκαν κατακόρυφα η χρήση ψυχοφαρμάκων, αυξήθηκαν κατακόρυφα οι αυτοκτονίες. Δεν είχε μόνο οικονομικό αντίκτυπο αυτή η δεκαετία. Είχε ψυχολογικό αντίκτυπο, είχε κοινωνικό αντίκτυπο. Έγινε μια πλήρης αναδιάρθρωση της κοινωνίας και φυσικά και της νοοτροπίας. Όπως σας είπα και στην αρχή, 20χρονα παιδιά σήμερα δεν έχουν γνωρίσει τίποτα άλλο στη ζωή τους παρά μόνο εποχή μνημονίων. Πόσο άδικο λοιπόν έχουμε παράξει σε αυτές τις γενιές, από τις οποίες περιμένουμε πράγματα, ή κάνω λάθος? Δεν κάνετε λάθος. Αυτή είναι το μέλλον. Έτσι είναι. Τι όπλα και τι εφόδια θα τους δώσω αυτούς, κυρίες μου? Άρα λοιπόν δεν μπορώ εγώ να διαχειριστώ αυτή την καρκινική κατάσταση. Άρα μιλάμε για μια επανακίνηση. Μιλάμε στην πραγματική μηδενική βάση. Ξεκινώ από την αρχή με τον δέοντα και σωστό τρόπο. Και εκτός αυτού, μην ξεχνάμε και το εξής. Το κυβερνητικό πρόγραμμα της Ελληνοσυνέλευσης, πέραν το ότι είναι το μόνο το οποίο έχει κατατεθεί και επικυρωθεί στον Άριο Πάγο, που σημαίνει ότι φέρω τη νομική ευθύνη για όλα αυτά και δεν είμαι 50 θά από τον μπαλκόνι να σου τάξω μόνο, να σου τάξω και να σου τάξω, έτσι δεν είναι? Πέραν ότι είναι δεσμευτικό πάνω απ' όλα, είναι προσμετρημένο, κοστολογημένο και χρηματοδοτημένο. Αντιλαμβάνεστε, και αυτό θέλω να γίνει σαφές στους ακροατές, ότι αυτή τη στιγμή η μόνη πολιτική δύναμη σε αυτή τη χώρα, την οποία δεν την ενδιαφέρει τι θα βρει στα δημόσια ταμεία. Δεν με ενδιαφέρει, αγαπητοί μου, αν θα μου παραδώσουν καμένη γη, όπως συνηθίζαν να λένε. Δεν με ενδιαφέρει αν θα μου παραδώσουν άδεια ταμεία. Εγώ έχω ήδη τα δικά μου κεφάλαια έτοιμα για να μπορώ να διαχειριστώ αμέσως, όχι την επόμενη μέρα, την επόμενη ώρα. Πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ Αυτό σημαντικό. θέλω να γίνει σαφές σε όλους. Δεν τους έχω την ανάγκη. Αυτοί με έχουν ανάγκη. Γιατί χωρίς εμένα δεν υπάρχουν. Και όπως έχω πει και σε μια άλλη εκπομπή, αυτό αποδεικνύεται. Γιατί όλοι αυτοί υπάρχουν και ζουν επειδή υπάρχουμε εμείς. Μας δίνουν, λέει, χρήματα η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι, μάλιστα. Το κοινοβούλιο στο Στρασβούργο, τα κεντρικά γραφεία στις Βρυξέλλες. Και ρωτώ εγώ,
Τι δουλειά κάνουν αυτοί? Από πού βγάζουν χρήματα και μας δίνουν? Ποιανού χρήματα μας δίνουν? Τα δικά μας. Εσείς εργάζεστε. Όλοι μας εργαζόμαστε και βγάζουμε τα προστοζήν. Παράγουμε τον πλούτο. Μικρό, μεγάλο, μεσαίο, λίγο. Δεν έχει καμιά σημασία. Παράγουμε αυτό το οποίο καταναλώνουμε. Τι παράγουν οι κύριοι? Τι δουλειά κάνουν, όπως λέει και ο λαός? Τι δουλειά κάνεις και βγάζεις χρήματα? Διαχειρίζεσαι αυτό το οποίο παράγω εγώ. Ήρθε η ώρα να το διαχειριστώ εγώ ο ίδιος, γιατί μου απέδειξες ότι δεν τα πας καλά. Μου απέδειξες ότι είσαι άχρηστος στην κυριολεξία, αλλά μου απέδειξες ότι είσαι και εγκάθετος, εντεταλμένος. Ό,τι πράττεις, το πράττεις με δόλο. Το βλέπουμε πολλά χρόνια τώρα. Δυστυχώς έτσι είναι. Πριν κλείσουμε, θα θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο, κύριε Μπιλιάτσο? Κοιτάξτε να δείτε, κυρίες μου, είναι ένα θέμα στο οποίο μπορούμε να επεκταθούμε πάρα πολύ. Γιατί οι ρίζες του βρίσκονται στην απαρχή της δημιουργίας αυτής της χώρας που λέγεται Ελλάδα, αυτού του μηχανισμού, αυτού του κράτους, γιατί κράτος, κακά τα ψέματα, κράτος είναι ο ίδιος ο Έλληνας, αρκεί να το αντιληφθεί. Έτσι, σε 1,5 μήνα περίπου θα μπούμε και στο 2021, που θα γιορτάζουμε με δόξα και τιμή την παλιγενεσία του γένους, τον μεγάλο αγώνα κτλ. Αυτό στο οποίο θέλω να καταλήξω και να δώσω έτσι αρκετή τροφή για σκέψη στους ακροατές. Έχουμε αντιληφθεί άραγε αυτά τα 200 χρόνια από τότε που ξεσηκώθηκαν αυτοί που ξεσηκώθηκαν το 21 μέχρι σήμερα, έχουμε αντιληφθεί πόσα χρόνια ήμασταν πραγματικά ελεύθεροι και ανεξάρτητοι? Και αν ήμασταν. Είναι τραγικό. Είναι τραγικό διότι ήμασταν μόνο από τον Φεβρουάριο του 1831, όταν τελείωσε και υπεγράφει το πρωτόκολλο του Λονδίνου και αναγνωριστήκαμε επίσημα ως ανεξάρτητο κράτος, του 30, συγγνώμη, από το Φεβρουάριο του 1830 μέχρι τον Οκτώβριο του 1831 που δολοφονήθηκε ο Καποδέστριας. 1,5 χρόνο, στα 200 χρόνια κατορθώσαμε να είμαστε 1,5 χρόνο ελεύθεροι. Και αυτό ξέρετε πώς αποδεικνύεται? Μπορεί να ξεσηκωθήκαμε το 21, μπορεί να δημιουργήσαμε κάποιες δομές διοίκησης. Δεν είχαμε αναγνωριστεί παγκοσμίως όμως ως ελεύθερο και ανεξάρτητο κράτος. Γι' αυτό δεν είχαμε κυβέρνηση, γι' αυτό δεν είχαμε πρόεδρο, πρωθυπουργό ή οτιδήποτε άλλο. Είχαμε κυβερνήτη. Κυβερνήτης ήταν ο Καποδίστριας. Άρα λοιπόν και όλα τα εργαλεία που είχε στη διάθεσή του για να πραγματοποιήσει το σχέδιό του ήταν πάρα πολύ λίγα και αδύναμα. Και εκτός αυτού γνωρίζουμε άριστα ότι μέσα σε 1,5 χρόνο από την υπογραφή της συνθήκης του Λονδίνου, το γνώριζε πλέον και ο ίδιος ότι θέλαν να τον βγάλουν από τη μέση. Γιατί η συνθήκη του Λονδίνου προέβλεπε ότι το πολίτευμα της Ελλάδος θα ήταν η κληρονομική μοναρχία. Ψάχναν να βρουν βασιλιά για να μας φέρουν και να μας φυτέψουν. Το τι θα γιορτάσουμε σε λίγους μήνες είναι απορίας άξιων και είναι άξιο προβληματισμού από όλους τους Έλληνες. Πρέπει επιτέλους να καταλάβουμε ότι αν δεν πάρουμε τις τύχες στα χέρια μας και να καθορίζουμε εμείς οι ίδιοι με τις δικές μας αποφάσεις το τι μέλη γενέστε, δεν υπάρχει καμία προοπτική και κανένα μέλλον. Έτσι ακριβώς είναι. Δεσμευόμαστε λοιπόν για ακόμα μια εκπομπή, γιατί αυτό το θέμα που θέσατε, κύριε Μπιλιάτσο, είναι ένα τεράστιο θέμα και θα χρειαστεί κάποια ανάλυση για να καταλάβουμε όλοι τι ακριβώς εννοήσατε με όλο αυτό που είπατε 200 χρόνια, άραγε είμαστε ελεύθεροι. Κυρίες μου, περιττώ να πω ότι θα είμαι στη διάθεσή σας όποτε με χρειαστείτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Τιμή και μας. εμείς ευχαριστούμε κύριε Μπιλιάτσο, τιμή μας που ήσασταν σήμερα κοντά μας. Άλλη μια εκπομπή λοιπόν, ο Πολίτης εμφανίζεται, έφτασε στο τέλος της. Μαζί σας ξανά κάθε Τρίτη και Πέμπτη στις 7. Δύναμη φως σε όλους. Αγωνιστικούς χαιρετισμούς. Δύναμη φως.
Ήρθε η ώρα της αναγνώρισης. Ο Ελάνιος Κόσμος 600, πρώτη έκδοση. Ο ιερός κωδικός αριθμός και η δομή, η σύσταση του κόσμου 600. Το μοναδικό βιβλίο βιωματικής ανάλυσης που έχει γραφτεί για την ανθρωπότητα, για να καλύψει και να απαντήσει όλα τα κενά και τα ερωτήματα για τη δημιουργία του κόσμου. Τώρα ήρθε η ώρα. Ορίμασε ο καιρός να εμφανιστεί η ανάλυση και η διάσπαση του Ελάνιου Κόσμου 600, Αρτέμις Ώρας. Ένα βιβλίο μοίησης και αναγνώρισης της αλήθειας, γραμμένο κάτω από συνθήκες ομηρίας του ίδιου του δημιουργού, 13 Δεκεμβρίου 2018. Όλοι μπορούν να αναγνωρίσουν το μεγαλείο του κόσμου τους ως μοναδικό, αληθινό, δικό τους μεγαλείο, Αρτέμις Ώρας. Κάνε την παραγγελία σου τώρα και πάρε στα χέρια σου το βιβλίο «Ο Ελάνιος Κόσμος 600» με το δικό σου μικρότερο αριθμό σειράς που είναι μοναδικός από την πρώτη έκδοση. Παρήγγειλέ το στο www.kosmotheasi.com. Ένα ιερό, ελάνιο κείμενο μοίησης στη γνώση και στην αλήθεια ήρθε στην κατοχή κάθε Έλληνα ανθρώπου από τον δημιουργό του Αρτέμις Ώρα. Ένα ιερό, ελάνιο κείμενο που μέσα από τις τρεις θεματικές του ενότητες αποκαλύπτονται και αποδεικνύονται τεράστια μυστικά της ίδιας της οντολογίας, του σκοπού της ύπαρξης και του σχεδίου της δημιουργίας των Έλληνων ανθρώπων. Μυστικά που οι αποστάτες δυνάστες των ανθρώπων κρατούν κλειδωμένα για να μην βγει ποτέ ο άνθρωπος από το λίθαργο της αμάθειας και του ψεύδους. Μελετώντας αυτό το ιερό, ελάνιο κείμενο, ο καθένας μπορεί να αντιληφθεί, να διαπιστώσει και να κατανοήσει το παρόν και το ολικό παρόν όπου είναι τα πάντα. Διότι όλα και τα πάντα δημιουργούνται στο παρόν, όπου το ίδιο το παρόν είναι οι ίδιοι οι πανίεροι μοναδικοί θείοι δημιουργοί Α. Παραγγείλε τώρα στα τηλέφωνα 216 800 9810 και 690 9969 698 ή ηλεκτρονικά στο www.kosmotheasi.com. Μια τεράστια προσφορά, ένα τεράστιο ιερό πολιτιακό έπος. Οι ολότητες, ισοπολιτεία, ισοδυναμία, ελευθερία. Τώρα έχεις στα χέρια σου μια τεράστια προσφορά, ένα τεράστιο ιερό πολιτιακό έπος που ο δημιουργός του με σοφία και απόλυτη ακρίβεια στην αποδεικτική του στοιχειοθέτηση απευθύνει με μεγαλοπρέπεια προς κάθε άνθρωπο που θέλει να αναδειχθεί σε πραγματικό πολίτη, μαθαίνοντας και αναγνωρίζοντας τι σημαίνει και πώς δομείται η πολιτεία των πολιτών με τις υπεριδιότητες και αρχές της ισοπολιτείας, της ισοδυναμίας, της ελευθερίας και της αρετής. Οι ολότητες. Ισοπολιτεία, ισοδυναμία. Όλος ο πλανήτης μιλάει για ελευθερία, αλλά κανένας δεν μας είπε ποτέ την αλήθεια και την έννοια της πραγματικής ελευθερίας. Ήρθε η ώρα σε αυτό το ελάνιο έπος όλοι οι άνθρωποι να κατανοήσουν πλήρως την ελευθερία τους. Παράγγειλε τώρα 216 800 98 10 και 690 99 69 698 ή ηλεκτρονικά στο www.kosmotheasi.com. Το ιερό ελάνιο κείμενο της ολικής ολότητας του ελάνιου αξιακού συστήματος των 33 ελάνιων πρωτοκόλων συν 2 νόμων αποτελεί το απόλυτο, ύψιστο και μοναδικό δημιουργικό πλαίσιο δικαίου που ο δημιουργός του Αρτέμις Ώρας έγραψε, γείωσε και χάραξε προς όλους και για όλους. Μέσα από τις σελίδες του, ο αναγνώστης, ακολουθώντας τις ακριβείς αναλύσεις, διασπάσεις και συνθέσεις, θα ιχνηλατήσει και θα αντιληφθεί έννοιες που θα διευρύνουν σημαντικά το πεδίο της συνειδητότητάς του. Όλοι οι Ελληνάνθρωποι πρέπει να αποκτήσουν πλήρη γνώση του πανίερου ελάνιου αξιακού συστήματος για να γνωρίσουν όλες τις αλήθειες της ολότητας του ατόμου και να μάθουν με ακρίβεια τα πάντα για όλες τις ολότητες και πύλες που υπάρχουν μέσα στο ελάνιο αξιακό μας σύστημα. Παραγγείλε τώρα στα τηλέφωνα 216 800 98 10 και 690 99 69 698 ή ηλεκτρονικά στο www.kosmotheasi.com.